Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα παραμύθι, ένα δίδαγμα φτιαγμένο από ψέματα. Το κακό το έκαναν καλό και το καλό δεν ήρθε ποτέ. Μάντεψε. Διαβάζανε το βράδυ για τα 3 γουρουνάκια, για το λύκο τον κακό της γιαγιάς τα κουλουράκια. Σου διαβάζαν για τον πρίγκιπα που σκότωσε τον δράκο, τον ευαίσθητο γαμπρό και για σένα πάντα βράχο. Ιστορίες για γοργόνες που περπάτησαν με πόδια, για αγάπες δυνατές που δεν έφυγαν στα ζόρια. Σου μίλησαν μαγισσές μέσα από τους καθρέφτες. Η φωνή που ακούσες ήταν σαν να μπήκαν κλέφτες. Σε ταξίδεψα μακριά, όμως δεν σε φέραν πίσω. Σε γλαμούρισα βαθιά, τώρα πώς να σε ξυπνήσω. Άκου λίγο πως πάει εδώ. Εδώ στον πραγματικό τον κόσμο, που δεν βρέχει χρυσόσκονη. Και το τέλος πρέπει να το κερδίσεις μόνος όταν μεγαλώσεις. Απολύθηκε η νεράιδα που έπαιρνε τα δόντια. Να σου πει ποιος αγαπά, πρέπει να αγαπήσεις πρώτα. Κάπου στο δημοτικό, στις τελευταίες τάξεις, πήρε σύνταξη ο παππούς και τα δώρα το θα χάσεις. Άι Βασίλης, δεν υπάρχουνε τα ράντι. Δεν δουλεύουν ένα χρόνο για τα δώρα σου η νάνη. Δεν θα μπει από πουθενά για να φάει κουραμπιέδες. Μόνη του καταγωγή, σούπερ μάρκετ οι ραφιέρες. Παρακαλεί το κάτω του αυτοκινήτου, μίλα με τα K666, να μετακινήσει το όχημά του γιατί εμποδίζει. Βγαίνει σε σοκολατάκια, βγαίνει και σε ζωγραφιά. Σε ένα λούτρινο με σμάρτι σε δώσα πολλά λεφτά. Έχει βγει και σε μπαλόνι, πίνει αναψυκτικά. Με την κόκκινη στολή του πάντα βγάζουνε λεφτά. Κάθε χρόνο ήσουν ένα καλό παιδί, γιατί δεν θα πάρεις δώρο, δώρο παίρνουν οι καλοί. Εσύ πάντοτε καφιέσαι όπως ο μικρός λαγός, και στον έσωπο καφιόταν έχασε ο πονηρός. Η χελώνα θα αργούσε και το έπαιξε καμπόσος. Έτρεχε πολύ μετά, δεν βγήκε εκείνος πρώτος. Εσύ τι αναπαράγεις, το παραμύθι ή ποιος ήταν ο λόγος? Καληνύχτα.